Παλάτια, άμαξες με άλογα, ιστορίες για πριγκίπισσες και φώτα, άπειρα φώτα και φωτάκια στην πιο αρχοντική, κοσμοπολίτικη και πολιτισμένη πρωτεύουσα της Ευρώπης. Τι είναι η Βιέννη λοιπόν για εμένα? Η Βιέννη είναι ένα παραμύθι και αν πάτε Χριστούγεννα είναι ένα πανέμορφο γιορτινό παραμύθι πασπαλισμένο με αυτοκρατορική μεγαλοπρέπεια, κομψότητα και ατμόσφαιρα άλλης εποχής. Οι ατελείωτες υπαίθριες αγορές, η μουσική, η επιβλητική ναή, η γοητευτική λάμψη των κεριών, το γλυκό άρωμα του μελόψωμου και του ζεστού κρασιού σε μια αληθινή πριγκίπισσα. Εσείς μπορεί να έχετε συνδέσει την πόλη με την κλασική μουσική, τα βάλς και την σοκολάτα βιενουά. Όμως πιστέψτε με, δεν είναι μόνο αυτά η αυστριακή πρωτεύουσα. Μαζί θα γνωρίσουμε το αυθεντικό πρόσωπο της Βιέννης έξω από τα στερεότυπα.